παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο μετά από καιρό. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε part 2, πώς να πάρετε ακόμα πιο εύκολα και γρήγορα, πολύ πιο γρήγορα λεφτά στο car parking multiplayer. Από ό,τι βλέπετε έχω ήδη 4.700.000 και πάμε να τα κάνουμε πολλά παραπάνω. Το μόνο που θα χρειαστούμε είναι ένα αυτοκίνητο, να πάμε στο καπό και να κάνουμε αυτό. Απλό είναι. Γράφουμε 18 συν και ένα κύκλο. Όπα, λάθος. Μετά μπαίνουμε σε ένα online server, στο αγγλικά server, γιατί εκεί πέρα έχει περισσότερο κόσμο και με πιο πολλά λεφτά. Περιμένουμε. Είναι και περισσότερες πιθανότητες εκεί πέρα. Ωραία, μας βάζει. Ελπίζω να μην κολλάει. Ωραία, δεν κολλάει πολύ. Όπα, ηρέμησε. Λοιπόν, πάμε γρήγορα. Είναι πολύ γρήγορα το αυτοκίνητο. Δεν το πήραμε, το πήραν. Και τώρα έχω 5.762.000. Έχω 1 εκατομμύριο παραπάνω. Δηλαδή είναι τόσο απλό, τόσο εύκολο και τόσο καλό. Αλλά επειδή το βίντεο ήταν μικρό, λέω να κάνω άλλο ένα αυτοκίνητο. Πάμε πάλι τα ίδια, κλασικά. Αγγλικό σερβερ πάλι. Είδατε πόσο απλό ήταν. Πολύ. Οπότε πάμε πάλι. Πάμε από την άλλη μεριά αυτή τη φορά. Ελπίζω να μας έχει τύχει. Τυχερή μεριά. Έχω πουλήσει και άλλα αυτοκίνητα, γι' αυτό είχα 4 εκατομμύρια. Έχω πουλήσει, βασικά έχω ανταλλάξει με το special G-Wagon που είδατε στην αρχή που είχα, το γαλάζιο, το έχω ανταλλάξει. Το έβαλα και το πήρανε. 1 δευτερόλεπτο το έβαλα. Δείτε, έχω 6 εκατομμύρια. Είναι τόσο απλό, τόσο εύκολο. Κάντε το, αλήθεια, κάντε το κι εσείς. Είναι τέλειο. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Κάντε με subscribe, follow στο TikTok και στο Instagram. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα έρθει πιο σύντομα. Γεια σας.